να υποδεχτούμε και έχουμε χαρά να βρίσκεται μαζί μας ο Κυριάκος Αδάμαντος, γνωστός ως και FX Professor, είναι από τους κορυφαίους αναλυτές του TradingView και AI Developer. Κυριάκο, το ότι μιλάω περισσότερο με το ChatGPT παρά με τον άντρα μου είναι φυσιολογικό? Όχι. Γεια σας. Καταρχήν να πω ότι είμαι ελαφρά αγοραφοβικός, οπότε άμα έχει crowds αγχώνομαι. Όμως, η πρώτη φορά που βγήκα να μιλήσω ήταν στη Λεμεσό, όταν ήρθε στην πόλη μου ο φίλος μου ο Γιάννης ο Αντρέου, τον οποίο εκτιμώ πολύ. Και με το ζόρι με ανάγκασε να βγω στη σκηνή. Οπότε ήδη σήμερα αισθάνομαι ότι το έχω καταπολεμήσει. Γιάννη, σε ευχαριστώ. Καταρχήν να πω ότι τον Γιάννη το σέβομαι γιατί είναι ο άνθρωπος που δεν τον έχω δει πώς ξυπνάει, αλλά νομίζω ότι το πρωί ξυπνάει έτσι, η ώρα 4 το πρωί. Και από εκεί πέρα τρέχει κάνοντας 15.000 διαφορετικά πράγματα. Οπότε όταν ο άλλος εργάζεται με πάθος και εργάζεται σκληρά, είναι λογικό ότι θα πετύχει. Έτσι και εγώ λοιπόν έχω τα ενδιαφέροντά μου, τα οποία είναι πολύπλευρα και σήμερα έχω έρθει εδώ προετοιμασμένος να μιλήσω για διαφορετικά θέματα. Γι' αυτό, για να με βοηθήσετε λίγο να δω πού θα πάει ο χρόνος, θα σας δώσω 3 επιλογές και να μου πείτε τι σας ενδιαφέρει περισσότερο. Το πρώτο θα ήταν το trading, δηλαδή trading και με μόχλευση και spot κλπ. Το δεύτερο θα ήταν πιο πολύ, ας πούμε, το AI μαζί με το trading. Και το τρίτο θα ήταν γενικά φιλοσοφία περί όλα μαζί. Πώς είσαστε στην πρώτη κατηγορία, πώς στη δεύτερη, πώς στην τρίτη. Πώς είσαστε με το trading περισσότερο, σας ενδιαφέρει. Πώς είσαστε πιο πολύ με το AI, πολύ περισσότεροι και μπράβο. Και πώς είσαστε με το τρίτο, δηλαδή φιλοσοφία γενικά περί όλα. Ακόμα περισσότεροι και αυτή είναι η σωστή κατεύθυνση. Ωραία. Εντάξει, το who is who, εγώ είμαι με πρόγνωση και πρόβλεψη. Μου άρεσε πολύ που είπες πρόβλεψη. Ενώ οι Άγγλοι λένε prognosis. Prognosis. Δηλαδή αυτοί να μαντέψουν το μέλλον θα πούν πρόγνωση, εμείς θα πούμε πρόβλεψη, γιατί γνωρίζουμε καλύτερα τη γλώσσα μας. Οπότε η τέχνη της πρόβλεψης είναι να προβλέψω. Να δω μπροστά και χρησιμοποιώ την πρόγνωση, που είναι να γνωρίζω τι έγινε από πριν και πώς να αναλύσω αυτά τα δεδομένα. Και φυσικά, αν αυτά τα δύο γίνουν πολύ σωστά, κοντεύεις στο επίπεδο της προφητείας, που είναι η επόμενη λέξη, την οποία φυσικά δεν πρόκειται να βάλω εκεί, δεν είμαι ούτε προφήτης, ούτε τίποτα. Προφήτης είναι μόνο ο Ντόναλντ Τραμπ, την ώρα που θα πει την επιτυχία του ή θα πει το καλό του, θα κάνει trade, εκείνο είναι προφητεία. Η δική μου φιλοσοφία είναι το μελέτη το παν. Δηλαδή, μελετάμε τα πάντα, είμαστε πνεύματα που μας αρέσει να ψάχνουμε για τις απαντήσεις. Πώς είσαστε σε αυτή τη φιλοσοφία? Σας αρέσει να μελετάτε, να ψάχνετε, να βρίσκετε, να ρωτάτε? Υπέροχα. Είμαστε στην Ελλάδα, εντάξει. Πάμε στο επόμενο slide. Τώρα, εγώ είμαι στο TradingView. Τώρα, αυτό που μου αρέσει στο TradingView είναι ότι μπορεί ο καθένας να μπει, να γράψει την ιδέα του, να βάλει το chart του ή να πει την άποψή του και να πατήσει το post. Από την ώρα που πατάς το post, σου δίνει δικαίωμα 15 λεπτά να κάνεις κάποια αλλαγή. Αλλιώς είναι scripta manen, μένει, δεν μπορείς να το σβήσεις. Αν έγραψες κοτσάνα, γράφτηκε κάτω σαν κοτσάνα. Αν έγραψες κάτι καλό, μπορείς να πας μετά πίσω να πεις καλά έλεγα. Εδώ σας έχω βάλει διάφορα post. Ας πάμε στο πρώτο, ας πούμε, στο NVIDIA. Το 2021, όταν η τιμή ήταν εκεί, είχα δηλώσει ότι η NVIDIA είναι the best buy of the decade. Η NVIDIA τότε ήταν κάτω από τις 50 κορυφαίες εταιρείες σε κεφαλαιοποίηση. Όμως, εγώ επειδή πρώτα απ' όλα είμαι gamer, δηλαδή θέλω κάρτες γραφικών για να παίξω παιχνίδια με τους φίλους μου. Είμαι gamer, χρειάζομαι κάρτες γραφικών. Είμαι trader, χρειάζομαι κάρτες γραφικών. Mining, είναι κάρτες. Είχα δει ότι η NVIDIA είναι στο σωστό τομέα, τη σωστή εποχή και μελετώντας και την εταιρεία είδα ότι έχει τους σωστούς ανθρώπους που δεν τα παρατάνε με τίποτα. Δηλαδή, η NVIDIA 2 φορές παραλίγο να πάει bust, στο 0. Δηλαδή, είχε φτάσει στο σημείο
Δηλαδή είχα δει εκεί ότι παίζει. Από εκεί και πέρα όμως είναι όλα αυτά τα levers που βλέπετε, που από πλευράς τεχνικής άποψης έχω τον τρόπο μου που χρησιμοποιώ τα trend lines για να δω πού είναι τα επίπεδα. Επίπεδο σημαίνει ότι εκεί ακριβώς πρέπει να είμαι προσεκτικός, γιατί μπορεί να γυρίσει προς τα κάτω. Γενικά είμαι άνθρωπος που μου αρέσει να αγοράζω. Δηλαδή η ψυχολογία του αγοράζω, πιστεύω ότι θα πάνε πάνω, είμαι πιο bullish παρά bearish. Είναι η ψυχολογία του υγιούς ανθρώπου, που είναι optimistic, δηλαδή βλέπει ότι θα γίνουν καλά πράγματα στο μέλλον. Οπότε αν είστε από αυτούς που προτιμάτε να πάτε short, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο είναι λίγο ψυχολογικό, να το δείτε λίγο. Γενικά προτιμάμε να αγοράζουμε, αλλά όχι σαν χαζά κοτόπουλα, πρέπει και να βγαίνουμε, πρέπει και να προστατευόμαστε κλπ. Γενικά πηγαίνω μόνο long στο bitcoin, δηλαδή για το bitcoin δεν γράφω ποτέ short. Γιατί αν το bitcoin πέσει 1%, ξέρω ότι κάποια altcoins θα πέσουν 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, μέχρι και 95%. Οπότε γενικά bitcoin είναι η σταθερή αξία, εκείνο περισσότερο είναι πόσο bitcoin έχεις παρά τι τιμή έχει το bitcoin σήμερα. Τα άλλα έχει πολλές ευκαιρίες να πάμε short, πάμε πιο κάτω. Στο history lessons, when banks go bust, αυτό θα πατήσουμε σε αυτό. Και αν έρθεις αριστερά, θα δεις ότι το 2013, όταν έγινε το κούρεμα στην Κύπρο, το bitcoin από τα $70 βρέθηκε στα $1.000. Δηλαδή το πρώτο μεγάλο gold candle που έπιασε το bitcoin πολύ περισσότερο δυναμική ήταν όταν είχαμε το πρόβλημα με τις τράπεζες, με τον Βιενόπουλο και όλα αυτά. Γενικά το bitcoin υποφελείται. Όπως είδαμε πρόσφατα πριν από 1,5 χρόνο, όταν οι τράπεζες στην Αμερική είχαν θέματα. Τώρα, εγώ έχω δουλέψει με την OKX, με την BitGet, τους έχω βοηθήσει με τις πλατφόρμες τους και με διάφορα θέματα τεχνικά. Με την Binance είμαι Certified Developer. Είμαι Key Opinion Leader, ας πούμε, Crypto KOL, αλλά ταυτόχρονα όταν χρειαστεί να τους ασκήσω κριτική, το κάνω και αυτό και το εκτιμούν κάποτε. Πάμε λοιπόν πιο κάτω. Ποιο είναι το καλύτερο blockchain, ποια είναι τα καλύτερα altcoins, ποια είναι η καλύτερη γλώσσα, το ανώτερο white paper, για το AI, αν είναι ευλογία ή κατέρα, αυτά θα τα δούμε στην πορεία. Πάμε πιο κάτω λοιπόν. Αν είναι ευλογία θα μας πει ο Πάτερ. Το καλύτερο blockchain, το bitcoin, έχει 600.000 γραμμές κώδικα. Δηλαδή όλα αυτά που λέμε blockchain ή προγράμματα ή software κλπ. Είναι γραμμένα σε μία γλώσσα. Το bitcoin λοιπόν 600.000 γραμμές κώδικα είναι γραμμένο στην γλώσσα C++. Πάμε πιο κάτω, το Ethereum 700.000 στο Solidity. Το Solana είναι 1,2 εκατομμύρια, είναι γραμμένο στη Rust που μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή έχουν την πιο γρήγορη γλώσσα για να κάνει υπολογισμούς και με κάποιο μαγικό τρόπο έχουν καταφέρει να την χαραμίσουν σε memcoins. Και μετά είναι και το Cardano στη γλώσσα Haskell, το οποίο είναι πολύ αργή γλώσσα, αλλά έχει κάποια άλλα πλεονεκτήματα. Σε ποιο να επενδύσω, ποιο είναι το καλύτερο blockchain. Αλλά το κορυφαίο blockchain είναι το ανθρώπινο blockchain. Είναι ο άνθρωπος. Είστε εσείς, είμαι εγώ. Είμαστε γραμμένοι σε 3,2 δισεκατομμύρια ζεύγη βάσεων. Ο εκτιμόμενος ενεργός κώδικας είναι 750 εκατομμύρια. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι είμαστε πάνω από 7 δισεκατομμύρια γραμμές κώδικα, γιατί δεν έχει συνυπολογίσει κάποιος την ψυχή, Πάτερ, και όσα δεν μπορούμε να δούμε. Οπότε πάμε πιο κάτω. Σε αυτόν τον κώδικα έχουμε μύες, έχουμε οστά, έχουμε εγκέφαλο, έχουμε καρδιά, έχουμε γλώσσα, συναίσθημα, διαίσθηση, πνεύμα και όλα αυτά με κάποιον μαγικό τρόπο λειτουργούν. Όπως επίσης λειτουργούμε και σαν network όλοι μαζί, οι άνθρωποι, δημιουργικότητα κλπ. Εγώ πιστεύω ότι το ανώτερο blockchain είσαστε εσείς. Τώρα, σε ποιο altcoin να επενδύσεις. Ας πατήσουμε στο μεσαίο πρώτα. Το οποίο για μένα... Έχει zonk. Συγγνώμη. Δεν έχει zonk μέσα. Δεν ξέρω τι είναι το zonk. Συγχώρεσέ με. Είναι παιχνίδι. Στα παιδιά σου. Εντάξει, είμαι gamer, είμαι trader, το παίζω και philosopher τώρα. Μπαίνοντας στα 50 μου λέω θα γίνω philosopher. Και ό,τι δηλώσεις μπορείς να είσαι, μπορείς να γίνεις ή μπορείς να προσπαθήσεις. Οπότε πιστεύω ότι τα παιδιά είναι ο ανώτερος. Το ανώτερο άκρο είναι να έχεις παιδιά.
Χθες πήγα στο γιο μου που σπουδάζει στη Θεσσαλονίκη, ο οποίος τελείωσε στα λόγα της και ήρθε να σπουδάσει και πήγα χθες, μαγειρέψεις έκανε. Δεν υπάρχει πιο ανώτερη χαρά, δεν υπάρχει πιο κορυφαίο πράγμα αυτό να έχεις παιδιά. Και δυστυχώς αυτό είναι κάτι που πρέπει να το δούμε και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, γιατί δεν κάνουμε πολλά παιδιά. Πάμε παρακάτω. Στον εαυτό σου λοιπόν, οπότε το altcoin που αξίζει να επενδύσουμε είναι ο εαυτός μας. Μαθαίνουμε, δημιουργούμε, κάνουμε. Δηλαδή παρά να επενδύσετε σε ένα altcoin και να βάλετε τα λεφτά σας και να περιμένετε να βλέπετε όλη μέρα τη τιμή του Solana, κάντε κάτι με το δικό σας το altcoin. Αν έχετε τη δουλειά σας και δεν σας ευχαριστεί, να λέτε ευχαριστώ τον Θεό που έχω τη δουλειά μου, αλλά τα απόγευμα που θα πάω σπίτι, ας κάνω και ένα altcoin περισσότερο με τον εαυτό μου και φτάνουμε εδώ στο τρίτο, το οποίο είναι ακριβώς αυτό, είναι τα δημιουργήματά μας. Εδώ θα κάνουμε μια μικρή σφήνα γιατί πάτε όλα θα αλλάξουν με την έλευση του 3Ι. Το 3 σημαίνει είναι το τρίτο interstellar object. Έλα πιο κάτω, σας έχω ένα άρθρο εδώ, κάνε scroll down, πήγαινε πιο κάτω, πιο κάτω, πιο κάτω. Πιο κάτω στο τέλος, πιο κάτω, πιο κάτω, πιο κάτω. Αυτό το άρθρο είναι από την NASA και το European Space Agency, International Astronomical Union. Για να μην το διαβάσουμε όλο, πήγαινε πάνω για να καταλήξουμε. Και πάτα το κουμπάκι το Unveil the Mystery. Και τώρα, όλες οι λέξεις που βλέπετε, που είναι μπλε, κάνε scroll down τώρα, όλες είναι ελληνικές αυτές οι λέξεις. Δηλαδή η NASA, το ανώτερο κορυφαίο επίπεδο, χρησιμοποιούν λέξεις όπως hyperbolic, galactic, γαλαξίας, ηλιοσφαίρικ, epistemic, analysis, fantastic, program, comet, committees, δηλαδή όλες anonymous. Όλες αυτές οι λέξεις είναι ελληνικές. Πρόσφατα είχα δει και μια συνέντευξη του Joe Rogan, γιατί στην Αμερική πάντα παίζει και το ortho-bros. Δηλαδή η τάση στην Αμερική πλέον είναι ότι γυρίζουν οι Αμερικάνοι προς την Ορθοδοξία. Έχουμε δει τον Mel Gibson στο Άγιο Όρος. Και ξέρουν καλύτερα ελληνικά από εμάς. Βλέπω λοιπόν τον Joe Rogan και είναι με αυτόν τον Έλληνα, τον Mr. Panos, που είναι με το φραπέ. Και του λέει ο Joe Rogan ότι, ξέρεις, στο Αφγανιστάν έχουν βρει αρχαίους ελληνικούς ναούς. Και ο άλλος του λέει, δεν ξέρω τίποτα. Του λέει, θα σου πω για το κοκορέτσι. Kind of precision that's involved in the Parthenon. Kokoretsi, which is the guts of the lamb wrapped in the intestines, and it's delicious. Και εκεί το κλείνω εγώ και λέω τώρα ποιος είναι πιο Έλληνας. Ο Τζο Ρόγκαν ή ο Μίστερ Πάνος. Ή ο Τζο Ρόγκαν. Οπότε το ότι μιλάμε ελληνικά, το ότι είπες πρόβλεψη, ενώ κάποιος θα έλεγε πρόγνωση, μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε, αλλά μας δίνει ένα πλεονέκτημα. Η καλύτερη γλώσσα είναι τα ελληνικά. Και Έλληνας είναι αυτός που μιλάει ελληνικά. Πίστευε και μία ερεύνα. Λάθος. Λείπει ένα κόμμα. Πάτα πάνω του. Πίστευε και μη κόμμα ερεύνα. Πάτα πάνω στο μη. Άλλαξε το, σε παρακαλώ, κάντο με κόμμα. Πάτερ, δεν ξέρω τι έκανες, αλλά δούλεψε. Απλά να πω ότι αυτό με τον Πάτερ δεν είναι στημένο, δεν το γνωρίζω. Λοιπόν, οπότε τώρα είμαστε Έλληνες. Λέμε θα πάρουμε πίσω την Αγία Σοφία. Ρε, και να μας τη δώσουν αύριο, ποιος θα πάει, θα πάω εγώ στην Αγία Σοφία, επίσκεψη θα πάω. Ή ποιον θα στείλουμε, θα στείλουμε τον Αντιτοκούμπο και τα αδέρφια του, ή αφού δεν κάνουμε παιδιά. Πώς, θα την πάρουμε πίσω. Ο Αντιτοκούμπο κάνει παιδιά. Όμως, κρατήστε το αυτό, αφού το άρχισε αυτό, μπορεί να μας τη δώσουν πίσω. Και μπορεί εκεί που είναι η Ελλάδα 10 εκατομμύρια, μην ξαφνιαστείτε να βρεθεί 50 εκατομμύρια. Όλα γίνονται. Εν πάση περιπτώσει, η Αγία Σοφία. Πάτερ, σε ποια Αγία είναι αφιερωμένη η Αγία Σοφία? Της του Θεού Σοφίας. Πάτα λίγο πάνω στην Αγία Σοφία. Η Σοφία του Θεού. Η Αγία Σοφία δεν πήρε το όνομά της από κάποια Αγία. Δηλαδή το όνομα Αγία Σοφία έχει να κάνει με τη Σοφία του Θεού. Του Θεού Σοφία. Ένα αρχήνων λόγος.
Δηλαδή, αυτό μας λέει κάποια πράγματα. Είναι αφιερωμένη στη Θεία Σοφία, στη γνώση, στη φώτιση του... Πάτα πάνω πάλι στη Σοφία του Θεού. Οπότε, εγώ προσωπικά, αυτό που έχω βιώσει και έχω νιώσει είναι ότι πρώτα απ' όλα είμαι χριστιανός Ορθόδοξος. Δηλαδή, το σταυρό δεν το φοράω τυχαία. Ας πούμε, την έχω βρει με το Θεό. Πιστεύω στο Θεό. Και πιστεύοντας στον Θεό, πιστεύω ότι το ότι πιστεύω στο Θεό είναι το δεξί μου το πόδι για να πατάω σταθερά. Το αριστερό το πόδι όμως είναι η άλλη πλευρά του ελληνισμού, τις οποίες γενικά μας έχουν βάλει και μας έχουν χωρίσει και μας έχουν κάνει το δεξί μας το πόδι να είναι συνέχεια σε πόλεμο με το αριστερό, ενώ όταν μπορέσουν αυτά τα δύο πόδια να πορευτούν μαζί, τότε το α, δηλαδή μονάδα, το ένα, το άτομο, εγώ ή εσείς, μπορεί πραγματικά να προχωρήσει προς τα πάνω, το οποίο που καταλήγει στη σοφία του Θεού πάλι. Τώρα, για όσους δεν είναι χριστιανοί, έχω σεβασμό, έχω πολλούς φίλους και μουσουλμάνους, έχω φίλους βουδιστές. Γενικά, η κοινότητα μου δεν έχω πολλούς Έλληνες, συναναστρέφω με τον κόσμο around the world, ας πούμε. Έχει κόσμο που πιστεύει δεν είναι χριστιανός Ορθόδοξος, αλλά είναι καλοί άνθρωποι, είναι αριστοί. Είτε πιστεύουν σε ένα άλλο Θεό, είτε δεν πιστεύουν στο σύμπαν, στους εξωγήινους. Δεν έχει σχέση για μένα. Από τη στιγμή που έχουμε κοινές αξίες και είναι καλοί άνθρωποι και πιστεύουν ότι κάτι υπάρχει το οποίο μου δίνει μια κατεύθυνση, είναι σεβαστό. Εγώ είμαι χριστιανός Ορθόδοξος. Λοιπόν, απαντήσουμε λίγο και στους Δελφούς. Έχοντας το Θεό και γνώση του Θεού, μπορούμε να διαχειριστούμε καλύτερα και την αρχαία ελληνική σοφία. Τώρα, επειδή είμαστε σε μια εποχή που δεν διαβάζουμε πολλά βιβλία και μας αρέσουν πιο πολλά τα shortcut, εγώ πιστεύω ότι το απόλυτο white paper είναι τα αδελφικά παραγγέλματα, δηλαδή οι 147 παραγγελίες των αρχαίων Ελλήνων. Είναι 2 σελίδες. Δηλαδή, μπορείς να πατήσεις πάνω στο απόλυτο white paper, οπότε είναι αυτό που λέμε γνώθησε αυτόν, να γνωρίσεις τον εαυτό σου, να μην υπερβάλλεις, να μην κάνεις. Έλα πιο κάτω, φίλε. Τώρα, αυτό είναι. Δηλαδή, είναι αυτά τα 147, εγώ τα διαβάζω. Τώρα, διαβάζοντας τα τελευταία 4-5 χρόνια, κάθε φορά που τα διαβάζω, τα καταλαβαίνω και διαφορετικά και με κάποιο τρόπο με βοηθάνε να αντιμετωπίσω και τα προβλήματα μου στη ζωή ή να σταθώ σε ένα συγκεκριμένα και να πω ότι αυτό το χρήμαση. Δηλαδή, να χρησιμοποιάς τα λεφτά σου είναι καλό γιατί τα επενδύεις και δεν κάθονται κάτω από το σεντούκι ή θαμμένα στον κήπο, οπότε δημιουργάς δουλειές, δουλεύει η οικονομία. Μπορεί όμως κάτι να παιχτεί και ένα από αυτά να το βλέπω διαφορετικά. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο σας καλώ πραγματικά να το δείτε λίγο, γιατί έχει πολλή σοφία. Είναι το σφινάκι σοφίας που μας έχουν αφήσει οι αρχαίοι. Να σέβεσαι τους γονείς σου, να σέβεσαι το Θεό, τους θεούς. Να ακολουθήσεις το Θεό. Το βλέπετε, που Θεό, ακολούθησε το Θεό. Και μάλιστα λέει για ένα Θεό, δεν λέει για θεούς. Είναι ψαγμένο. Και γενικά σε κάνει καλό άνθρωπο και αυτό. Λοιπόν, πάμε πίσω στην παρουσίαση. Τώρα, οι φάσεις της δημιουργίας. Λοιπόν, μανθάνων μη κάμνη, να μην κουράζεσαι να μαθαίνεις, ώρα το μέλλον, οραματίσου το μέλλον. Τώρα, αυτό που σας καλώ εγώ εδώ σήμερα, είναι ο κάθε ένας από εσάς να οραματιστεί το μέλλον ή να σκεφτεί τι μπορεί να φτιάξετε. Μπορεί να έχετε δουλειά, αλλά σίγουρα έχετε κάποια ιδέα, έχετε κάποιο χόμπι, έχετε κάτι που σας αρέσει, που κάνετε καλύτερα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε είτε σαν project, είτε για τη φάση τη δική σας, αλλά αυτό που σκεφτήκατε, το πρώτο, κάντε το. Τώρα, μπορούμε να πατήσουμε σε όλα τα... ή μάλλον να πάτε εδώ στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος είναι ο δημιουργός. Η μέθοδος, κάτε με, της εποχής, μπορείς να πατήσεις, είναι το AI, είναι το εργαλείο. Τώρα, εμείς είμαστε δημιουργήματα του Θεού. Το AI είναι δημιούργημα του ανθρώπου. Οπότε, αν είστε στην κατηγορία ότι μας φοβίζει όλους το AI και πού θα φτάσει και τι θα κάνει και θα μας φάει τις δουλειές και αυτό, το AI δεν πρόκειται να φτάσει στα επίπεδα που νομίζουν ότι θα φτάσει. Το AI έχει ήδη δείξει ότι έχει αρχίσει να φτάνει σε επίπεδα κορεσμού. Ο φίλος που το μελετάει εκεί μου κάνει έτσι. Τα τελευταία μοντέλα της ChatGPT κάνουν πολύ περισσότερες πράξεις και είναι πολύ περισσότερο ρεύμα. Όταν πατάει η μάνα μου το κουμπί και στέλνει τη φωτογραφία με το φαγητό που θα φτιάξει για να της πει αν το κάνει καλά ή τι να βάλει μέσα, ή βγάζει και φωτογραφία τα spices που έχει μέσα στο σιρτάρι, στο αρμάρι, για να της πει αυτό το seasoning είναι καλό για αυτό το φαγητό.
Δηλαδή αυτό τώρα, αυτή η εντολή, αυτή η σκέψη, πάει σε ένα σερβερ στην Αμερική, τον ανάβει ο Sam Altman και η ρεύμα για να πει της μάνας μου τι να βάλει μέσα στο φαγητό. Τώρα, τα τελευταία μοντέλα προσπαθούν να τα κάνουν να σκεφτούν σε πιο λογικά steps και έχουν χαθεί τόσο πολύ που έχουν αρχίσει να βλέπουν ότι δεν θα τους πάει. Και εμένα η πρόβλεψή μου, με πάσα βεβαιότητα, είναι ότι το AI δεν μπορεί να αντικαταστήσει τον άνθρωπο, δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς ψυχή, χωρίς emotions, χωρίς όλα αυτά τα πράγματα ανθρώπινα που έχουμε, όμως ταυτόχρονα είναι το απόλυτο εργαλείο για να βοηθήσει εσάς και εμένα, τους ανθρώπους, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε περισσότερο. Και δημιουργώντας περισσότερο, αντί να χάνονται δουλειές, κερδίζονται δουλειές. Αυτό το νιώθω και το πιστεύω και πιστεύω ότι θα το δείτε στους επόμενους μήνες και χρόνια. Πάμε λοιπόν πιο πάνω. Αν πατήσεις το μαθάνων, μη κάμνε, να μην κουράζεσαι να μαθαίνεις, για το AI είναι το learning, δηλαδή ότι μαθαίνει και αυτό και γίνεται καλύτερο. Το όρατο μέλλον είναι το vision, δηλαδή αν πατήσεις τα κουμπάκια, έχουμε και τις φάσεις της δημιουργίας με AI. Μπορείς να πατήσεις στο φάσεις της δημιουργίας. Οπότε είναι οι ίδιες φάσεις που είναι και στο AI development. Ο άνθρωπος έχει όραμα, το AI δεν έχει όραμα. Αυτό που μπορεί να κάνει όμως το AI είναι να μας βοηθήσει να κάνουμε καλύτερη έρευνα. Και αν του πεις στο AI, hey, ChatGPT, θέλω να μπει σε deep search και θέλω να ψάξεις να μου βρεις για το τάδε πράγμα. Δεν θα σου βρει κάτι, θα σου βάλει, αλλά πρέπει να το καθοδηγήσεις περισσότερο με τη δική σου τη σκέψη. Δηλαδή, εσύ είσαι ο άνθρωπος, εσύ είσαι που το καθοδηγάς, εσύ το χρησιμοποιάς το AI. Να το κάνεις εργαλείο δικό σου, όχι για να σκέφτεται για σένα. Εδώ είναι κατάρα. Αν το βάλεις να σκέφτεται για σένα, κάηκες, τελείωσες, πάει τελείως λάθος. Αν έχεις εσύ control, δηλαδή είναι η δική σου σκέψη και θα σε βοηθήσει να κάνεις ανάλυση, είναι η δική σου διαίσθηση, θα το βοηθήσει να σου γράψει κώδικα, είναι το δικό σου συναίσθημα, θα το χρησιμοποιήσεις για την ταχύτητά του όμως. Δηλαδή είναι η δική σου δημιουργία, η εκτέλεση είναι το AI. Η παρουσίαση που βλέπετε σήμερα, τι πιστεύετε ότι είναι? Είναι AI ή είναι δική μου? Είναι δική μου. Αφού γράφει ό,τι του πω εγώ. Και το έχω περάσει 4-5 ώρες, άλλαξε αυτό και άλλαξε αυτό. Και κάθε φορά που βάζει το χέρι του να σκεφτεί, του λέω σταμάτα να σκέφτεσαι. Απλά κάνε αυτό που σου λέω. Απλά θέλω να μου φτιάξει τα κουμπάκια. Όταν πατάς το κουμπάκι να γίνεται αυτό. Είσαι πρόγραμμα. Ναι, professor, συγγνώμη. Έτσι που το λέω με το AI. Έτσι θα δουλεύετε κι εσείς. Εσείς είσαστε ο professor. Παρεμπιπτόντως δεν είμαι professor. Ένα πτυχίο έχω κι εγώ και μάλιστα είναι στο consumer science. Είστε το απόλυτο blockchain. Μπορείτε να χτίσετε τα καλύτερα altcoins. Και δεν είναι ανάγκη να έχουν να κάνουν με λεφτά. Altcoins μπορεί να είναι το χόμπι σας. Έχετε ένα χόμπι, σας αρέσει. Κάντε κάτι μαζί του. Κάντε για την πλάκα σας. Ο γιος μου πάει κάμπινγκ, του λέω κάνε. Μα θα δουλέψει στο YouTube, θα βγάλω λεφτά. Ρε, χες τα λεφτά, ρε. Λεφτά θα βρεις μια δουλειά, θα βγάλεις λεφτά. Κάτω για την πλάκα σου. Πήγαινε, κάνε YouTube και παίρνα καλά. Πάρε και την κάμερα και κάτε. Δημιούργα. Όλοι σκέφτονται τα λεφτά. Τέλος πάντων, πάμε πιο κάτω. Πάτερ, συγχώραμε. Αλλά δεν μιλάμε για γυναίκες. Μιλάμε για AI. Εγώ χρησιμοποιώ ως επιτρεπλίστο 2 AI μοντέλα, τα οποία τα αποκαλώ σε αυτό το σενάριο οι AI γυναίκες μου. Απ' τη μια είναι η ChatGPT και απ' τη άλλη είναι η Cloud, το οποίο είναι της εταιρείας Anthropic. Το ότι αυτή η ομάδα σκέφτηκε και βάλαν την εταιρεία τους Anthropic και ότι πραγματικά έχουν πλέον το πλεονέκτημα, δηλαδή είναι καλύτεροι στον κώδικα 10 από τα 10, είναι γιατί η ομάδα που είναι από πίσω είναι πραγματικά άνθρωποι που έχουν αρχές και σκέφτονται ακριβώς όπως σκέφτομαι εγώ. Και αυτό είναι που γουστάρω, οπότε αυτό είναι το μοντέλο που χρησιμοποιώ περισσότερο. Όμως η ChatGPT είναι το μοντέλο που μου δίνει το πιο πολύ memory και έχει αρχίσει να μαθαίνει καλύτερα τις προτιμήσεις μου και τις προηγούμενες συνομιλίες, οπότε το αποκαλώ my 2 AI wipes. Πάμε πιο κάτω. Το AI το φτιάξαν προγραμματιστές. Και το φτιάξαν και κάποιοι προγραμματιστές. Σκεφτόμουν ότι εμείς θα κατακτήσουμε τις αγορές με το δημιούργημά μας, με τον Frankenstein AI. Επίσης σκεφτήκαν ότι θα αντικαταστήσουμε και πολλές δουλειές. Δυστυχώς, αυτό που χτίσανε είναι το GPT που λέμε, είναι Generative Predictive Transformer. Δηλαδή είναι μια μηχανή που επεξεργάζεται λέξεις. Στην ουσία είναι μια υπολογιστική μηχανή, ένα calculator που δουλεύει με λέξεις.
Ποιοι τον ήπιανε κρύο τελικά? Οι ίδιοι οι προγραμματιστές. Γιατί το AI, αυτό που κάνει πραγματικά καλά, είναι τη δική του δουλειά. Λοιπόν, οπότε θα δούμε το vibe coding. Έλα λίγο προς τα κάτω. Ξεκινώ με το ChatGPT, το οποίο κάνει πολλά λάθη. Πάω στη Claude, στη Claudia, όπως το λέω εδώ, η οποία γράφει τον κώδικα, θα δείτε σε λίγο. Είμαι όμως πάντα σε control. Το AI μπορεί κάποτε να μου δώσει μια ιδέα καλύτερη από τη δική μου ή να προσαρμοστεί να μου δώσει ένα 10%. Παρεμπιπτόντως, όλο αυτό θα σας το δώσω, όλη την παρουσίαση. Θα σας το δώσω στο τέλος σε link και μπορείτε να έχετε στο κινητό σας, θα την αφήσω για λίγες μέρες, οπότε μπορείτε να δείτε. Πάμε πιο κάτω. Και επίσης νομίζω θα ξέρετε και εσείς πώς να κάνετε μια παρουσίαση του YouTube με το AI. Το μυστικό τρίγωνο δημιουργίας είμαι εγώ, ο Λεπά, είναι το ChatGPT και η Κλάουδια. Πάτε λίγο στο Λεπά, γιατί είμαστε και στη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς είσαστε πόντιοι. Λοιπόν, τώρα, αυτός είναι ο human, με τα καλά του και με τα κακά του, πάτερ, συγχώρεσέ μας. Έλα λίγο κάτω εκεί που λέει τα lyrics. Ναι, κάνε. Από εδώ η γυναίκα μου και από εδώ το αίσθημά μου. Μια και συναντηθήκατε τυχαία και οι δύο και λέτε ότι παίζω σε διπλό ταμπλό, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι, συγγνώμη, θα σας εξηγήσω. Οπότε, άστα με πρώτα, τυπικά, να σας συστήσω. Δεν παίζεται ο τύπος. Από εδώ η γυναίκα μου και από εδώ το αίσθημά μου, σας αγαπάω και τις δυο, και αν είναι αμάρτημά μου, πάτερ, δικάστε την καρδιά μου. Ορκίζομαι, δεν ήθελα να παίξω με καμία, το ξέρω είμαι ένοχος, μα δεν ζητώ πολλά. Πέστε μου όμως τι μπορώ να κάνω, γιατί δεν θέλω καμία από τις δυο σας να πικράνω. Τώρα, αν πιστεύετε εσείς ότι θα μπορέσει το ChatGPT να γράψει τέτοιο στίχο, να γράψει τέτοιο σενάριο, πήγαινε πίσω στο Λεπά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Η διέσθηση του δεν πρόκειται να αντικαταστήσει τους ποιητές. Δεν μπορεί. Έχει όμως αντικαταστήσει τους προγραμματιστές. Όλη αυτή την παρουσίαση την έχω φτιάξει με AI. Θα κάνουμε εδώ ένα τέτοιο να πούμε ότι τιμή στις γυναίκες, για να είμαστε ξεκάθαροι. Επειδή βάλαμε το Λεπά και ο Λεπά το παίζει σε 2 ταμπλό, χωρίς τις γυναίκες δεν υπάρχει ούτε οικογένεια, ούτε πολιτισμός, ούτε άνθρωπος. Δηλαδή η γένεση είναι από τη γυναίκα. Μας γεννάει η γυναίκα, μας γεννάει η μάνα μας. Η έμπνευσή μας είναι από τη μούσα, ξέρω εγώ, αν πιστεύετε στις μούσες. Οπότε οι γυναίκες δίνουν τη ζωή, τη σοφία, τη δύναμη. Ζωή, σοφία, δύναμη. Η ζωή, η σοφία, η δύναμη, η δημιουργία. Εντάξει. Οπότε, όπως είπε και ο πιο πλούσιος άνθρωπος στον κόσμο, Αντρέου, σου αρέσουν αυτά τα quotes σε σένα. Συγγνώμη, πάτα λίγο στο The World's Richest Man on the World, που είναι φυσικά, αν έρθεις πιο κάτω, ο Νάσης, ο οποίος λέει, χωρίς τις γυναίκες όλα τα λεφτά του κόσμου δεν έχουν καμία αξία. Παρακαλώ. Γιατί ο κύριος Πιέτρης δεν θα έχει χρόνο μετά και θα παραπονιέται. Όλα τα bitcoin του κόσμου δεν έχουν καμία αξία. Ναι. Εντάξει, τώρα αυτό δεν πρέπει να το πω, αλλά εγώ είμαι χωρισμένος 2 φορές. Δεν πειράζει όμως. Έχω 2 πρώην γυναίκες, τις οποίες τις σέβομαι και τις αγαπώ και με παίρνουν τηλέφωνο όταν έχουν κάποιο πρόβλημα. Είναι και 2 παντρεμένες, έχουν κάνει και 2 παιδιά. Και γενικά, ας πούμε, εφόσον χώρισα, με αφήσανε και 2, γιατί είμαι λίγο τρελός, είμαι λίγο με το κομπιούτερ, τις καταλαβαίνω. Οπότε για όσους έχει περάσει διαζύγια και τέτοια, ιδιαίτερα για τους άντρες, αν τυχόν και χωρίσετε, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να σεβαστείτε υπέρτατα την πρώην γυναίκα σας. Αν δεν έχετε παιδιά, στείλτε την να πάει, τελείωσε. Συνεχίστε τη ζωή σας. Αν έχετε παιδιά όμως, αυτή η γυναίκα σας χάρισε το πιο σημαντικό πράγμα, σας χάρισε ένα παιδί. Οπότε βάλτε την στην κατηγορία κάτω από τη μάνα σας, μαζί με τις αδερφές σας. Ό,τι πει έχει δίκιο, σεβαστείτε την. Έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που είμαστε πιο φίλοι και πιο καλά και υπάρχει πιο πραγματική αγάπη παρά όταν ήμασταν παντρεμένοι. Τώρα, αν θα ξαναπαντρευτώ, ναι, θα ξαναπαντρευτώ. Συνήθως 5 χρόνια παντρεμένος, 5 διάλειμμα. Θα με βοηθήσει ο Θεός Πάτερ, και αυτό μόνο θέλω, να βρω μια κοπέλα και εγώ να μείνουμε. Να έχει και αυτή μια τρέλα όπως τη δική μου. Για να είμαστε κομπλέ.
Μέχρι να βρούμε όμως τη γυναίκα, πάμε πίσω στην παρουσίαση. Γελάσατε και λίγο. Αχα, καλό. Ναι. Επειδή είναι γυναίκα, σου δίνω 3 λεπτά. 2 λεπτά. Πάμε πιο κάτω, να τελειώσουμε. Τώρα σας έχω βάλει εδώ, θα πάρετε το link, τα δημιουργήματά μου. Εδώ έχω το FX Professor που είναι η βάση μου, το οποίο το έχω παραμελήσει. Δηλαδή το website δεν το έχω κάνει update εδώ και 2 μήνες. Γιατί μου αρέσει να ασχολούμαι με νέα πράγματα. Έχω το δικό μου vision, το οποίο είναι να φτιάξω την πλατφόρμα για trading του μέλλοντος. Οπότε είναι μια διαδικασία στην οποία έχω μπει τα τελευταία 2 χρόνια, που περισσότερο δουλεύω παρά εργάζομαι για την τσέπη μου. Βάζω συνέχεια λεφτά μέσα, δηλαδή έχω φτάσει κι εγώ σαν την Nvidia, έχω κάνει scrap, το μπάτο κάνα 2 φορές, όμως ο επιμένων ελληνικά, έχοντας μέσα μου την πίστη προς το Θεό, την πίστη προς τη σοφία των προγόνων μας, την πίστη ότι δουλεύοντας κάπου θα φτάσω, συνεχίζω και όλα αυτά θα σας τα δώσω σήμερα. Καταρχήν έχω το Alexander the Great που είναι στο GPT, είναι δωρεάν, δηλαδή αν έχετε chat GPT, υποτίθεται ότι μιλάτε με τον Μέγα Αλέξανδρο. Αυτό τώρα είναι πολύ κακό, δηλαδή δεν μπορεί η chat GPT να σκεφτεί σαν τον Μέγα Αλέξανδρο, αλλά μπορεί τουλάχιστον να σας μάθει κάποια αρχαία ελληνικά. Έχω 1-2 φίλους που έχουν πορωθεί, μου λένε ρε φίλε τι έφτιαξες, με βοηθάει, με κάνει και σκέφτομαι σαν άντρας μου λένε. Γιατί του έχω πει, είσαι ο Μέγα Αλέξανδρος, είσαι winning mentality και κάνεις, ας πούμε, λίγο βοήθεια τους φίλους μας να μάθουν ελληνικά. Και... Οπότε μπορεί να σας αρέσει, δεν ξέρω. Εμένα δεν μ' αρέσει, δηλαδή προσπαθώ συνέχεια του βάζω νέα files να το βοηθήσει να σκεφτεί λίγο πιο ανθρώπινα, δεν τα καταφέρνει. Φτάνει να πιστεύετε στο Θεό και να χειραγωγείτε εσείς στο εργαλείο σαν αυτό που θα σας βοηθήσει να δημιουργήσετε περισσότερα, πιο γρήγορα κλπ. Τη δουλειά σας στο AI δεν θα σας την πάρει. Τη δουλειά σας μπορεί να την πάρει ο γείτονάς σας που κάνει την ίδια δουλειά μαζί σας, αλλά χρησιμοποιεί καλύτερα το AI. Οπότε, εσείς είστε δημιουργός, εσείς είστε η δύναμη, το AI είναι το εργαλείο. Σας ευχαριστώ πολύ.